Ρε μαλάκα να χορέψεις. Motherfucker bitch. Άντε. Μαλάκα χόρεψε ένα... Στο κόλλο σου ρε μαλάκα. Λοιπόν, Τίκο χόρεψε για τη Λίβια τώρα. Άγιος. Όχι μαλάκα. Μαλάκα, sorry λίγο. Άμα δεν σκορέψεις να χορέψεις, αυτό δεν το στέλνω στο YouTube. Μαλάκα, αν σήκω χορέψεις. Σήκω χόρεψε ρε και μη κοντράρεις, σε λέω. Τι κοντράρεις μη σου σπάσω να μούτρα. Ρε μαλάκα. Λίβια, πες του ρε μαλάκα, κάλεσε του. Άλλος ρε μαλάκα, ήρθε, σηκώδη του. Το δελφίνι δεν το έκανες. Το δελφίνι δεν το έκανες.